πολύ ανθρώπινη, ωραία και συγκινητική τελετή έγινε στον Πειραιά με πρωτοβουλία του Δημάρχου Πειραιώς κ. Σκυρίτσι στα πλαίσια του εορτασμού της 5ης επετείου από της Επαναστάσεως της 21ης Απριλίου 1967. Πρόκειται για την τελετή του ομαδικού γάμου που έγινε στο Μητροπολιτικό Ναό της Αγίας Τριάδος του Πειραιώς και που προκάλεσε όχι μόνο το ελληνικό αλλά και το διεθνές ενδιαφέρον. Ας δούμε όμως την τελετή με αριθμούς. 54 νύφες, τριωτοπούλες, 54 γαμπροί, 54 ιερείς με επικεφαλής το Μητροπολίτη Πειραιώς, 54 κουμπάροι και 40.000 προσκεκλημένοι. Στο γάμο παρέστησαν και εκπρόσωποι της κυβερνήσεως και αρχαίοι της πόλεως. Όσο για τα δώρα, εκτός από τις 50.000 δραχμές με τις οποίες επρίκησε κάθε νύφη ο Δήμος Πειραιώς, οι Πειραιείς αλλά και από διάφορα άλλα μέρη της Ελλάδος προσέφεραν τα δικά τους δώρα.